Ευχαριστώ τον καλό μας τον παπά για την πρόσκληση, τον σεβασμιότατο που με πήρε ο ίδιος τηλέφωνο προσωπικά για να έρθω και την καλοσύνη του για την ευλογία που έδωσε και όλους εσάς για την αγάπη σας. Αυτή είναι η φυσική κατάσταση του ανθρώπου. Αυτή η ωραία εκδήλωση που ζούμε τώρα, αυτή η χαρά που χαιρόμαστε τώρα. Και λόγω των επένων που έδωσε ο Σεβασμιότατος στους πρωτοετής των ανωτάτων σχολών και η χαρά του να βρισκόμαστε όλοι μαζί. Έτσι δημιουργήθηκε ο άνθρωπος για να χαίρεται. Ο πόνος είναι κάτι ξένο από τη ζωή του ανθρώπου, γι' αυτό κανείς δεν θέλει να πονάει. Την φθορά, τον πόνο και τον θάνατο δεν τα δημιούργησε ο Θεός, δεν τα έδωσε ο Θεός στον άνθρωπο. Λέει στη Σοφία Σιράχ, στην Παλαιά Διαθήκη, ένα βιβλίο, Θεός θάνατον ούχε ποιήσε. Δεν έκανε ο Θεός τον θάνατο. Ήτανε δική μας επιλογή όλο αυτό το κακό. Όταν ο Αδάμ αποφάσισε να υπάρχει ανεξάρτητα από τον Θεό, αυτόνομος, να υπάρχει χωρίς καμία επαφή με εκείνον που είπε «εγώ είμαι η ζωή», όταν ο Αδάμ αποφάσισε να ζει από μόνος του και άπλωσε το χέρι του στον καρπό, στην απόλαυση, στην ειδονή που ο ίδιος επέλεξε, τότε ο Θεός επέτρεψε ό,τι επέτρεψε. Γιατί δυστυχώς από όσα γίνονται δεν είναι όλα θέλημα του Θεού. Πολλά γίνονται που ο Θεός δεν τα θέλει. Ο Θεός θέλει να πάμε όλοι στον παράδεισο και εμείς διαλέγουμε να πάμε στην κόλαση. Δεν θα ρίξουμε την ευθύνη στον Θεό γι' αυτό, δική μας επιλογή είναι. Και επειδή ακριβώς αυτή η περιφρόνηση της εντολής του Θεού που έφερε τον πόνο και τον θάνατο ονομάζεται προπατορικό αμάρτημα, αυτό είναι το προπατορικό αμάρτημα, αυτή η περιφρόνηση του Θεού και η απόφαση να ζήσουμε μόνοι μας χωρίς το Θεό. Και ήρθε ο πόνος στη γη και επειδή ο Χριστός ήρθε και πόνεσε και έπαθε και σταυρώθηκε για να νικήσει τον το κράτος έχοντα του θανάτου, του τέστη τον διάβολο, ο δυτικός χριστιανισμός είδε τον πόνο σαν κάτι καλό. Ο Χριστός έπαθε, ο Χριστός υπέφερε, ο Χριστός πόνεσε για να σωθούμε. Άρα ο πόνος μας ωφέλησε. Γι' αυτό και στον δυτικό χριστιανισμό ο πόνος, τα πάθη, η σταύρωση του Χριστού κατέχουν κεντρικό ρόλο στην διδασκαλία για την σωτηρία. Εμείς τονίζουμε την Ανάσταση και η μεγαλύτερη εορτή μας είναι το Πάσχα και όχι η Σταύρωση. Ακόμα και στην Μεγάλη Εβδομάδα εμείς οι Ορθόδοξοι ψέλνουμε προσκυνούμενοι σου τα πάθη Χριστέ, δείξον ημίν και την ένδοξόν σου Ανάσταση. Ακόμα και μέσα στον πόνο και στη θλίψη εμείς σκεφτόμαστε τη χαρά και την Ανάσταση. Είναι δύο εντελώς διαφορετικές αντιμετωπίσεις του προβλήματος του πόνου. Δίνοντας τώρα η δυτική ηθική αξία στον πόνο. Είναι καλό να πονάς γιατί πόνεσαι και ο Κύριος και γίνεσαι και εσύ συμμέτοχος των μαρτυρίων του Κυρίου, σώζεσαι με τον πόνο. Όλο αυτό είχε σαν αποτέλεσμα να φτάσουν σε ακραίες περιπτώσεις εκδηλώσεων του πόνου, όπως
τον Μεσαίωνα οι αυτομαστιγούμενοι. Μαστίγωναν οι ίδιοι τον εαυτό τους για να πονέσουν. Ή άλλα ακραία φαινόμενα όπως τα στίγματα. Εμφανιζόντουσαν τρύπες στα χέρια και στα πόδια κάποιον, μόνο και μόνο επειδή θέλανε να υποφέρουν σαν τον Χριστό. Ψυχοσωματικές παθολογικές περιπτώσεις, τις περισσότερες φορές, και αν είναι μόνο αυτό. Γιατί έχουμε και κάποια καλογριά καθολική που είχε τα στίγματα του Χριστού, τις τρύπες στα πόδια της, και κάθε Μεγάλη Παρασκευή μάτωνε, όπως ο Χριστός. Μόνο που ενώ ήταν ξαπλωμένοι ανάποδα και μάτωναν οι τρύπες, το αίμα αντί να κυλάει προς τα κάτω πήγαινε προς τα πάνω. Και λέμε Θεός φυλάξει. Όχι, σε μας δεν είναι έτσι. Γι' αυτό και έχουν στη Δύση τόσο μεγάλη επιτυχία κινήματα όπως ο Βουδισμός, όπως η Νέα Εποχή, οι οποίοι λένε εμείς ήρθαμε να σας απαλλάξουμε από αυτόν τον χριστιανισμό που σας λέει ότι είναι ωραίο να πονάτε, όπου σας λέει ότι είναι καλό να πονάτε. Από έναν χριστιανισμό που εξυμνεί τον πόνο, δικαιολογεί τον πόνο και όπως στις περιπτώσεις που αναφέραμε προκαλεί τον πόνο. Γι' αυτό ακριβώς και ο κόσμος ακολουθεί αυτά τα κινήματα, για να γλιτώσει από μια θρησκεία που δέχεται σαν καλό τον πόνο. Όλοι οι μεγάλοι αρνητές του χριστιανισμού, από τον Νίτσε μέχρι τον Καμί, μέχρι τους σημερινούς αρνητές της πίστεώς μας, δεν μπορούν να φανταστούν ότι αυτόν τον χριστιανισμό που έχει σαν κέντρο την λατρεία στον πόνο, αυτόν τον χριστιανισμό τον απορρίπτουμε και εμείς. Δεν είναι η πίστη μας αυτή η πίστη, το ότι ο πόνος είναι καλό, η αρρώστια είναι καλό. Αρρώστησες, πονάς, άρα σε φίλησε ο Χριστός, λέει μια Αγία της Δύσεως. Όχι. Αν ήταν καλό, ο Χριστός όταν ήρθε δεν θα γιάτρευε κανέναν άρρωστο. Και όμως γιάτρεψε όποιον άρρωστο μπορούσε. Δεν είναι καλός ο πόνος. Γι' αυτό που απορρίπτουν οι άθεοι της Δύσεως, το απορρίπτουμε και εμείς. Η τραγωδία τους είναι ότι δεν ξέρουν πως αυτό που απορρίπτουν δεν είναι η πίστη της Ορθόδοξης Εκκλησίας μας. Αγνοούν την Ορθόδοξη Εκκλησία. Γι' αυτό και την Ορθόδοξη Εκκλησία, την Ορθόδοξη Θεολογία, τον Ορθόδοξο τρόπο ζωής. Γι' αυτό καλό είναι να μην κατακρίνουμε όσους πηγαίνουν σε συνέδρια δυτικά. Να πηγαίνουν. Απλώς να μην υποχωρούν ποτέ σε θέματα πίστεως. Να πηγαίνουμε, να μην απουσιάζουμε. Γιατί όταν απουσιάζεις εσύ, τη θέση σου την παίρνει κάποιος άλλος και μεταδίδει τα δικά του και διαδίδει τα δικά του. Να είμαστε παρόντες παντού. Αλλά δεν θα υποχωρούμε στα θέματα της πίστεώς μας. Μην νομίζουμε ότι ξέρουν οι άνθρωποι τι σημαίνει Ορθοδοξία. Δεν ξέρουν. Και επειδή ακριβώς θέλουν να γνωρίσουν κάτι από αυτό που απορρίπτουν, από έναν χριστιανισμό του πόνου και της θλίψης, φεύγουν ή για τις Ινδίες ή μπλέκονται σε παρακλάδια New Age. Και τους βλέπεις και άλλοι κάνουν γιόγκα και άλλοι δεν ξέρουν τι θεωρίες να πούνε για να απαλλαγούν από αυτόν τον χριστιανισμό του πόνου, που εγκρίνει τον πόνο, που επιβραβεύει τον πόνο. Είχα φιλοξενήσει στο κελί μου πριν χρόνια κάποιον από ένα μοναστήρι που είναι έξω από το Λονδίνο, ορθόδοξο, διάσημο για τον ιδρυτή του και για τον γέροντα του ιδρυτού του, την Μονή Τιμίου Προδρόμου, Έσεξ. Ένας Άγγλος ήταν απέναντι από το μοναστήρι, αγανακτισμένος από την εκκλησία του,
θέλησε κάτι πνευματικότερο, θέλησε κάτι βαθύτερο. Και ας μην πούμε από τι αγανάκτησε ο άνθρωπος, γιατί θα αγανακτήσουμε κι εμείς. Θέλοντας κάτι πνευματικότερο, πού θα πήγαινε? Πήγε στις Ινδίες. Πήγε στην Καλκούτα. Εκεί υπάρχει μια μεγάλη θεολογική Ινδουιστική σχολή. Σπούδασε 4 χρόνια, φοιτησε 4 χρόνια σε αυτή τη σχολή. Όταν τέλειωσε, θέλησε να ευχαριστήσει τον διευθυντή της σχολής. Σας ευχαριστώ, έμαθα πάρα πολλά, δεν πίστευα ότι η πίστη σας έχει τέτοιο πνευματικό βάθος, γιατί ο Βουδισμός, ο Ινδουισμός είναι αιώνες π.Χ. και έχουν μια μοναστική παράδοση αιώνων π.Χ. Και ο άνθρωπος ευχαρίστησε τον διευθυντή, ο οποίος τον ερωτάει: είσαι ικανοποιημένος, βρήκες αυτό που ήθελες? Λέει εκείνος: να σας πω την αλήθεια, όχι. Κάτι θέλω ακόμα. Δεν ξέρω, μέσα μου κάτι δεν έχει ικανοποιηθεί. Και του λέει ο διευθυντής της θεολογικής σχολής της ξένης αυτής θρησκείας στην Καλκούτα: εάν θέλεις κάτι βαθύτερο, πήγαινε, προσέξτε το, στους Ορθοδόξους, όχι στους Καθολικούς, αυτοί δεν είναι σοβαροί. Και αυτό του το είπε ένας άλλης θρησκείας. Και επιστρέφει στην Αγγλία, επιστρέφει στο μοναστήρι που ήταν απέναντι από το σπίτι του και για πρώτη φορά λέει: ας πάω στο μοναστήρι να δω. Τόσα χρόνια ο ηγούμενος γέλεγε όταν το έλεγε. Ήμασταν απέναντι από το σπίτι του. Έβλεπε να μπαίνει και να βγαίνει σε αυτό το μέρος τόσος κόσμος. Ειδικά οι Κύπροι μετά την εισβολή των Τούρκων και την κατάκτηση της Κύπρου από τους Τούρκους, που έχουν φύγει κατά χιλιάδες στην Αγγλία, τα Σαββατοκύριακα πηγαίνουν σε αυτό το μοναστήρι. Έβλεπε τόσο κόσμο να πηγαίνει, τόσο κόσμο να βγαίνει. Δεν σκέφτηκε να πάει απέναντι από το σπίτι του. Έπρεπε να πάει στην Καλκούτα και να τον εσύλουν από την Καλκούτα απέναντι από το σπίτι του που ήταν το μοναστήρι. Ήτανε κατενθουσιασμένος. Αυτό είναι, λέει, που γύρευα και δεν ήξερα που υπάρχει. Αυτό είναι που έψαχνα και δεν ήξερα που βρίσκεται. Σε ένα μοναστήρι απέναντί του. Τώρα και ήταν ενθουσιασμένος, ήταν κατηχούμενος όταν μας τα έλεγαν αυτά, τώρα θα έχει βαφτιστεί. Είμαι αγιογράφος. Εμείς που μένουμε σε κελιά, για να μπορέσουμε να ζήσουμε, επειδή τα κελιά δεν έχουν εισοδήματα από πουθενά, δεν έχουν περιουσιακά στοιχεία, όλοι εμείς που μένουμε σε κελιά κάνουμε ό,τι μπορούμε για να βγάλουμε τα προς το ζήν. Βάζουμε κήπους, όσοι έχουν βάρκα ψαρεύουν, βοηθάει και ο κόσμος, κάνουμε εργόχειρα, άλλοι κομποσκίνια και πουλάνε, άλλοι θυμίαμα και πουλάνε. Εμείς είμαστε αγιογράφοι. Μ' άρεσε η ζωγραφική από μικρό παιδί. Ξέρετε πόσο εντύπωση μου είχε κάνει μία αποκαθήλωση δυτική του Μαντένια. Δείχνει έναν Χριστό και μπροστά στο πρόσωπό του οι πατούσες και δεξιά και αριστερά τα 2 χέρια λυγισμένα. Και βλέπεις κάτι τρύπες στα χέρια και στις πατούσες του Χριστού που έμενες με ανοιχτό το στόμα. Με μια τέτοια αληθοφάνεια που νόμιζες ότι μπορούσες να βάλεις το δάχτυλο μέσα στην τρύπα. Μια ανατριχιαστική ανατομική εικόνα. Σε έναν άλλον πίνακα η σταύρωση του Ματίας Γκρίνεβαλντ. Έμενα με ανοιχτό το στόμα με αυτό που έβλεπα. Είχανε καρφώσει απάνω στο σταυρό ένα πτώμα το οποίο είχε αρχίσει και πρασίνιζε και είχε βγάλει τη γλώσσα έξω από τα δόντια του. Και λέω, είναι αυτός ο Χριστός? Ο Ντοστογεύσκης σε ένα μυθιστόρημά του, ο Ηλίθιος, έχει έναν ήρωα, τον πρίγκιπα Μίσκιν. Και βλέποντας μια τέτοια εικόνα, απορούσε, είναι δυνατόν οι άνθρωποι
που ζωγραφίζουν τέτοια πράγματα, που προσκυνάνε τέτοια πράγματα, που ασπάζονται τέτοια φρικτά πράγματα, να είναι χριστιανοί. Πώς είναι δυνατόν να βλέπεις τέτοια εικόνα και να πιστεύεις στο Χριστό? Όχι, σε εμάς δεν είναι έτσι. Η πίστη μας είναι η πίστη της χαράς, η πίστη της ειρήνης, η πίστη της αγάπης. Σε εμάς, στις εικόνες μας, τίποτα δεν είναι άσχημο. Ούτε ο Ιούδας δεν είναι άσχημος. Για δέστε κάτι πίνακες του Ιερώνυμου Μπος ή κάποιον άλλον, να δείτε πόσο τερατώδη, κακό και χτινώδη ζωγραφίζουν τον Ιούδα. Όχι. Εμείς ζωγραφίζουμε τον Ιούδα όμορφο, όπως και τους υπολείπους αποστόλους. Και αυτός θύμα του διαβόλου ήτανε. Και αυτός πλανεμένος και απατημένος ήτανε. Και αυτός δέχεται τη στοργή μας και την αγάπη μας. Ήτανε θύμα. Πουθενά σε ορθόδοξη εικόνα δεν θα δείτε άσχημο, ούτε τον Ιούδα. Τέτοια ειρήνη απλώνεται σε όλη την τέχνη της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Με τον Πλάγιο Πρώτο ψέλνουμε στο γάμο, Ισαΐα χόρευε, με τον ίδιο ήχο τον Πλάγιο Πρώτο ψέλνουμε και στις κηδείες. Ευλογητός η Κύριε, διδαξών τα δικαιώματά σου. Ο ίδιος ήχος και στο γάμο και στην κηδεία. Η ίδια ειρήνη, η ίδια γαλήνη που βγαίνει μέσα από την ορθόδοξη πίστη μας, απλώνεται παντού και σκεπάζει τα πάντα. Αυτή είναι η πίστη μας. Η πίστη της χαράς. Πώς ξεκινάει το Ευαγγέλιο? Τι θα πει Ευαγγέλιο? Αγγελία. Χαρούμενη αγγελία. Αυτό θα πει Ευαγγέλιο. Η χαρούμενη αγγελία. Ποια είναι η χαρούμενη αγγελία? Ξεκινάει. Εμφανίζεται άγγελος στους βοσκούς και τους λέει: Ευαγγελίζομαι ημίν χαράν μεγάλη. Έτσι ξεκινάει το Ευαγγέλιο. Και έτσι τελειώνει. Όταν αναστήθηκε ο Χριστός, χάρηκαν οι Απόστολοι, μετά τους λέει, άρχισε να τους λέει ότι πρέπει να φύγει, να ξαναφύγει. Έγινε η ανάληψη, γιατί τους είπε, τους παρηγόρησε, πέμψω ημίν παράκλητον άλλων, θα σας στείλω άλλον παρηγορητή, μη στενεχωριέστε, μη κλαίτε, και ανελήφθη. Και επέστρεψαν σπίτια τους οι Απόστολοι, χαίροντες χαράν μεγάλη. Έτσι αρχίζει το Ευαγγέλιο, έτσι τελειώνει το Ευαγγέλιο. Αυτή είναι η πίστη μας. Για σκεφτείτε, ο Χριστός ήταν άγνωστος ώσπου αποφάσισε να φανερωθεί και να μάθει ο κόσμος ποιος ήτανε. Και ξεκίνησε τα θαύματα. Πού έκανε το πρώτο θαύμα? Σε ένα ναό? Όχι. Σε ένα μοναστήρι? Όχι. Πού ήταν ο Χριστός και άρχισε να γίνεται γνωστός? Από πού? Σε έναν γάμο. Στον γάμο της Κανά. Στο γάμο τι κάνουνε? Προσεύχονται? Κάνουνε διαλογισμό? Πλέκουν κομποσκίνη? Όχι. Γελάνε, τραγουδάνε. Εκεί ήταν ο Χριστός. Εκεί ήταν και η Παναγία. Τι κάνουνε στο γάμο? Διαλογισμό πνευματικό? Καλαμπούρια, αστεία, γέλια, πειράγματα. Εκεί ήταν ο Χριστός. Εκεί ήταν και η Παναγία. Αυτή είναι η πίστη μας. Μην κάνουμε ένα χριστιανισμό σαν τα μυαλά που κουβαλάμε για να έχουμε δικαιολογία να τον απορρίψουμε και να συνεχίσουμε μια ζωή για την οποία θα ντρεπόμασταν αν το παραδεχόμασταν. Η πίστη μας είναι η πίστη της χαράς. Και ποιο ήταν το θαύμα, παρακαλώ? Έκανε το κρασί νερό να τους πει? Όχι, δεν κάνει να πίνετε κρασί, μόνο νερό. Αυτό έκανε? Όχι. Το αντίθετο έκανε. Δεν έκανε το κρασί νερό, να πει θα πίνετε μόνο νερό. Έκανε το νερό κρασί. Να πιείτε, να χορέψετε, να τραγουδήσετε, να ευθυμίσετε, να γελάσετε. Συνειδητοποιούμε το θαύμα. Ποιο ήτανε? Το να δώσει τη χαρά στους ανθρώπους. Τόσο απλό είναι.
Γι' αυτό ακριβώς και όσοι ζουνε την πίστη μας δεν χρειάζονται θεολόγους και θεολογίες. Και ξέρουν γιατί κάνουν γλέντια έξω από τα μοναστήρια και γιατί γελάνε και γιατί χορεύουν. Έχουν συνδέσει τη χαρά με το ναό, με την εκκλησία, με το μοναστήρι, με την καρδιά της πίστεώς μας. Στην Καινή Διαθήκη κάτι τέτοια τα προσέχουν οι προτεστάντες, είναι αστείο, αλλά είναι και αλήθεια. Και διαβάζω το ρήμα χαίρο, χαίρεται, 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 επαναλαμβάνεται 72 φορές σε ένα βιβλιαράκι τόσο δά. 72 φορές το χαίρεται. Και η λέξη χαρά 58 φορές. Αυτή είναι η πίστη μας. Γι' αυτό ο χριστιανός και μέσα στη θλίψη του και μέσα στον πόνο του χαίρεται, όχι γιατί πονάει και θλίβεται, αλλά γιατί ξέρει τι κατάληξη έχουν όλα αυτά. Το ότι όλα αυτά θα μείνουν πίσω και εκείνος θα βρεθεί στη χαρά. Ότι όλα αυτά θα εγκαταλειφθούν εδώ και εκείνος θα αναπαυθεί εν θεοί δίκαιοι αναπαύονται. Ξαναθυμηθείτε τον ύμνο της χαράς, τον ύμνο της αγάπης του Αποστόλου Παύλου και θα καταλάβετε γιατί όποιος αγαπάει έτσι χαίρεται κιόλας. Δεν έχει χαρά αυτός που μισεί τους άλλους, αυτός που έχει μέσα του κακία, αυτός έχει αποκοπεί από εκείνον που μας έφερε τη χαρά και τη ζωή. Γι' αυτό χαίρομαι που μας δόθηκε αυτή η ευκαιρία να πούμε αυτό το σύντομο, να μιλήσουμε λίγο για αυτό το θέμα και εύχομαι σε μια επόμενη συνάντησή μας να το αναπτύξουμε περισσότερο. Η Παναγία να σας έχει καλά, να χαίρονται και οι γονείς και τα παιδιά που πετύχανε στα πανεπιστήμια και στις σχολές. Μου κάνει εντύπωση όμως που βλέπω μόνο κορίτσια. Όλα κορίτσια είναι, ούτε ένα αγόρι. Ένα αγόρι πέτυχε. Η Παναγιά να σας έχει όλους καλά, να έχετε την υγειά σας και να χαίρεστε τα παιδιά.